Εδώ έχουμε σε επισκευή μία από πάλι από τις μεγαλύτερες εταιρείες. Είναι ένα βυθόμετρο σκάφους. Πολύ καλό, αξιόπιστο. Μπορούμε να το βάλουμε μπροστά να το δούμε. Ότι είναι έτοιμο. Βλέπουμε και τη σάρωση. Μόλις έχει τελειώσει η επισκευή του. Από γνωστό επιβατικό μεγάλο σκάφος. Ευχαριστούμε. Εδώ θα σας δείξουμε μια κατασκευή η οποία την έχουμε μονώσει, έχουμε βάλει τα παιχνιδάκια μας μέσα, έχουμε βάλει το καλώδιό μας να παίρνει από τον αναπτήρα και μέσα έχουμε βάλει δύο λαμπίτσες οι οποίες είναι για καλαμάρια. Αυτή η κατασκευή από την Bauer. Εδώ θα σας δείξουμε ένα ballast το οποίο είναι από επιβατικό σκάφος μεγάλο, το οποίο μόλις τελείωσε η επισκευή του. Βλέπουμε και τη φέρμα του. Πάμε στο όργανο μας επάνω. Είναι στα 24,5 και το βλέπουμε. Και βλέπουμε και τη λάμπα μας. Αυτό είναι για τα φώτα πίσω. Στα σκάφη που βλέπουμε. Από την Bauer. Ryan Little.